Το θέμα της ομιλίας μου είναι ότι πεθαίνουμε από έλλειψη αγάπης στο Θεό και στον αδελφό. Αδέλφια μου, έχει αποδειχθεί ότι όλα τα προβλήματα δημιουργούνται από την έλλειψη αγάπης και από την έλλειψη ζώσης πίστης. Δεν είμαστε καλλιεργημένοι πνευματικά, σε προσωπικό αλλά και σε γενικό επίπεδο. Από την έλλειψη του Θεού στη ζωή μας δημιουργούνται όλα τα προβλήματα. Εκτός φυσικά από τα προβλήματα που είναι για τη δόξα του Θεού, αφού αυτά δημιουργούν ουσιαστική αναγέννηση και είναι προς οικοδομή πολλών ανθρώπων. Απεδείχθη λοιπόν ότι από την έλλειψη αγάπης και ζώσης πίστης βρισκόμαστε όλοι ανα πάσα στιγμή μηδενός εξαιρουμένου στο φρέαρ του Άδου. Γι' αυτό και ο Κύριος είπε ότι η δική σας η ώρα πάντοτε είναι έτοιμη. Δυστυχώς όλο το ανθρώπινο γένος βρίσκεται κάτω από ένα τεράστιο πλέγμα, το οποίο μας δημιουργεί ασφυξία πνευματική σε σχέση με το Θεό αλλά και μεταξύ μας. Και ο λόγος διότι όλα τα άλλα τα του κόσμου, τα οποία μας γεννούν φθορά και την ψευδαίσθηση της ζωής, έχουν κατά παράξενο τρόπο χωρέσει άνετα στη ζωή μας. Ακόμη και στη ζωή των χριστιανών έχει μπει το σύστημα των ανθρώπων, το οποίο στηρίζεται στο ψέμα, έτσι. Έτσι έχει μείνει απ' έξω από τη ζωή μας η αγάπη προς το Θεό, με όλα τα εξόλης, όπως αναφέρει ο Λόγος του Θεού, να αγαπήσεις Κύριο και Θεό σου εξ όλης της ψυχής σου, εξ όλης της ισχύως σου, εξ όλης της διανοίας σου. Αλλά και έχει μείνει απ' έξω από τη ζωή μας και η αγάπη προς τον αδελφό. Μόνο στα οικεία πρόσωπα έχουμε αγάπη και ξέρουμε ότι αυτό είναι κατά ανάγκη. Δεν είναι αληθινή αγάπη, γιατί ο Κύριος είπε ότι εάν αγαπάτε τους αγαπώντας, ποιον μισθό έχετε, και οι αμαρτωλοί αγαπούν τους αγαπώντας αυτόν. Εγώ όμως σας λέγω, αγαπάτε τους εχθρούς, ευλογείτε όσους σας καταρώνται, ευεργετείτε όσους σας βλάπτουζε, ή να γίνετε ιοί του Πατρός ημών του εν της ουρανής. Είναι τελείως διαφορετική η αγάπη του Θεού από την αγάπη των ανθρώπων, η οποία αγάπη του Θεού ως προς τον αδερφό φτάνει ως σε Αυτόν. Δυστυχώς αυτή η αγάπη έχει μείνει έξω από τη ζωή μας και ακόμη έχει μείνει και η ζώσα πίστη. Έχουμε πίστη στο Θεό, αλλά είναι σκιώδη, στηρίζεται σε άλλους παράγοντες η ζωή μας. Δεν έχουμε αυτή την πίστη δηλαδή, η οποία δημιουργεί θαύματα μεγάλα. Φυσική συνέπεια στο να μην μπορούμε να ζήσουμε αλλά και να υπηρετήσουμε στη συνέχεια την αγάπη εκείνη που ζητά ο Θεός. Δυστυχώς το ψέμα και η υποκρισία των λόγων που μας διακρίνει και που εν αγνία τους ή και πολλές φορές συνειδητά υπηρετούμε ως λογικά όντα άνθρωποι, δεν μπορέσαμε ακόμη να τα αποφεύγουμε αυτά τα του κόσμου, ενώ γνωρίζουμε λίγο ή πολύ την αλήθεια ο καθένας. Δυστυχώς λοιπόν, αδελφάκια μου, το ψέμα, τα συμφέροντα και η υποκρισία έχουν γίνει πολίτευμα αδιασάλευτο για όλους τους ανθρώπους και τους λαούς της γης. Όλοι το βλέπουμε, ότι ακόμη και οι πνευματικοί ηγέτες στο όνομα του Θεού φοβερίζουν τους ανθρώπους και εκμεταλλεύονται την συνείδεια ή την συνείδηση ή την άγνοια πολλών ανθρώπων, επικαλούμενοι την σωτηρία της ψυχής, δηλαδή ότι πρέπει να ακούσεις για να σώσεις την ψυχή σου. Ενώ ακόμη και οι ίδιοι εργάζονται μόνο από ό,τι έχει αποδειχθεί σήμερα τη δική τους ευμάρεια, εξουσία και καλοκαγαθία. Δεν νομίζω δηλαδή ότι κάποιος ενδιαφέρεται για την ψυχή μας. Πιστεύω ότι ο καθένας θέλει απλώς να δημιουργήσει έναν κόσμο τον οποίο να τον έχει στην υπηρεσία του και στην εξουσία του, θεωρώντας ότι με αυτό εργάζεται ένα έργο του Θεού. Ενώ η δική μας η προσπάθεια είναι η αναγέννηση του ανθρώπου, έτσι, και όχι να ανήκει κάποιος σε εμάς. Με σκοπό οι άνθρωποι του κόσμου εργάζονται όχι τη σωτηρία του ανθρώπου, δηλαδή να ζήσει, να καταργήσει τη φθορά ή το θάνατο, αλλά την εκμετάλλευση η οποία καταλήγει στην εικονική σωτηρία των ανθρώπων. Δυστυχώς οι πνευματικοί ηγέτες επικαλούνται το Θεό
ή την εκκλησία που ανήκουν, ώστε να εργάζονται, όπως είπα, τη δική τους καλοκαγαθία και τη δική τους εξουσία πάνω στους ανθρώπους, από την οποία αποσκοπούν συμφέροντα προσωπικά, αφού συνέχεια με τον τρόπο τους μπαίνουν στη ζωή του καθενός και την ελέγχουν. Μάλιστα όλα τα έθνη φροντίζουν να φανατίζουν τους ανθρώπους από παιδικής ηλικίας, στο να πιστεύουν οι άνθρωποι ότι η δική τους πνευματική θέση που τους καθορίζουν οι ηθήνοντες είναι η πιο αξιόπιστη. Συνειδητά ή ασυνείδητα, όλοι λίγο ή πολλοί το καλλιεργούν αυτό από παιδικής ηλικίας μέσα τους. Φυσική συνέπεια να οδηγούμαστε όλοι εν αγνία μας σε έναν πόλεμο, ο οποίος υφίσταται με τη σκέψη, με τα λόγια και με τα έργα, που στο τέλος αυτός ο πόλεμος μας οδηγεί στο θάνατο. Αφού αποδεικνύεται ότι κάτω από αυτές τις συνθήκες, ενώ το συμφέρον μας είναι να είμαστε ενωμένοι και να μην είμαστε χωρισμένοι ούτε σε έθνη, ούτε σε λαούς, ούτε σε θρησκείες, η θρησκεία μας να είναι η αγάπη. Όταν έχουμε την αγάπη, έχουμε τον Χριστό, έχουμε τον Θεό. Έτσι βλέπουμε ότι στην ουσία Θεός της κοινωνίας των ανθρώπων, βάση του Λόγου του Θεού, βάση δηλαδή του σχεδίου του Θεού όπως αναφέρεται στο Λόγο του Θεού, δεν υπάρχει. Φυσική συνέπεια λοιπόν κάτω από αυτές τις συνθήκες να μην υπάρχει και φιλαδέλφεια μεταξύ των ανθρώπων. Η Φιλαδέλφεια είναι μια προφητική εκκλησία η οποία αναφέρεται στην Αποκάλυψη, η οποία θα ιδρυθεί τα έσχατα χρόνια. Εκκλησία σημαίνει συνάθρηση πιστών ανθρώπων που υπηρετούν την αγάπη, μοιράζονται, δεν έχουν εξουσίες και ζουν έχοντας ο καθένας την προσωπικότητά του, σεβόμενος ο ένας τον άλλο, για την ιδιαίτερη ξεχωριστή του ταυτότητα. Δεν θεωρείται λοιπόν εκκλησία της Φιλαδέλφειας ή εκκλησία του Θεού αυτή που εργάζεται τα προσωπικά της συμφέροντα, επιβάλλοντας τις θέσεις της. Αυτή η εκκλησία που εργάζεται τα προσωπικά της συμφέροντα και κρίνει μέρα νύχτα, ονομάζεται υπό του Θεού συναγωγή του Σατανά. Μόνο η Φιλαδέλφεια ονομάζεται εκκλησία υπό του Θεού. Γι' αυτό αναφέρεται ότι κράτη αυτό το οποίο έχεις ή να μιλάβει μη δεις στο στέφανό σου. Αδέλφια μου, είναι πολλοί ακόμη άνθρωποι στον κόσμο οι οποίοι νομίζουν ότι επειδή σήμερα όλα είναι καλά στη ζωή τους, αφού έχουν εξασφαλίσει το υλικό στοιχείο και έχουν στηρίξει τη ζωή τους σε αυτό, ή έχουν την όποια εξουσία, ότι θα είναι και αύριο ή και συνέχεια πάντα ευτυχισμένοι και πάντα χαρούμενοι. Δυστυχώς, αν δεν φροντίσουμε να εντάξουμε αυτούς στα πλαίσια της αγάπης και στα πλαίσια της σοφίας του Θεού, ώστε να αποκτήσουμε αγάπη, θα προδοθούμε από τον ίδιο μας τον εαυτό. Είναι απαραίτητο να αποκτήσουμε σοφία Θεού, να εξασφαλίσουμε ζώσα πίστη. Και όλα αυτά δεν μπορεί κάποιος να τα καλλιεργήσει παρά μόνο μέσα στο προσωπικό του αγιαστήριο, σπουδάζοντας τη σοφία του Θεού. Αν δεν φροντίσουμε να αναγεννηθούμε ως άνθρωποι, θα φτάσουμε σε προσωπικό ή γενικό επίπεδο σε πολλά αδιέξοδα, αλλά και στον παρόντα βίο θα ζούμε αυτόν πυρίκαυστα, με τον εαυτό μας και με τους άλλους ανθρώπους. Μια άλλη μερίδα ανθρώπων πιστεύει έτσι απλά ότι πήρανε τα κατάλληλα μέτρα ώστε να μην προκύψει ποτέ τίποτα στη ζωή τους, αφού πιστεύουν ότι με τη συσσόρευση της ύλης μπορούν να εξασφαλίσουν τη ζωή και να ζουν ευχάριστα, ευτυχισμένα. Όμως όλοι ξέρουμε τα αποτελέσματα του Άφρονα, ο οποίος πίστευε ότι με αυτόν τον τρόπο, με το υλικό στοιχείο, θα εξασφαλίσει τη ζωή. Όμως δεν έγινε έτσι, διότι αν και στην περίπτωση τη δική του κατάφερε να συσσωρεύσει την ύλη, όμως αυτή στη συνέχεια η ύλη την εγκατέλειψε ο ίδιος, αφού έχασε τη ζωή του στον αγώνα μέχρι να συσσωρεύσει αυτή. Σήμερα φυσικά άλλαξαν τα πράγματα, αφού η ύλη με την κακή διαχείριση εγκαταλείπει τον άνθρωπο.
Φυσική συνέπεια, αφού έχει πιστέψει σε αυτή ο άνθρωπος, να στερείται την ύλη αλλά και τη σοφία του Θεού. Ακόμη να στερείται και την ίδια τη ζωή. Και ο λόγος, διότι σήμερα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι με πονηρίες συσσωρεύουν αυτοί με ένα σκοπό, να στερούνται εξαιτίας τους οι πάντες, το υλικό στοιχείο, το οποίο υλικό στοιχείο βρίσκεται στη γη και δεν τελειώνει ποτέ. Μάλιστα με την εξέλιξη του ανθρώπου σε πολλούς τομείς μπορεί το υλικό στοιχείο να παίρνει μορφή και να γίνεται ευχάριστο, να γίνεται αιτία ώστε το χώμα να κλέβει τις εντυπώσεις του νου μας. Όμως η ύλη με το χρόνο γυρίζει πάλι σε αυτή τη γη, όπως και ο άνθρωπος που δεν την αξιοποιεί πνευματικά, και τα δυο δηλαδή. Ακόμη και ο λογικός άνθρωπος χάνει την προσωπικότητά του, αποδεικνύοντας ότι και ο άνθρωπος που πιστεύει σε αυτή την ύλη και όχι στη σοφία του Θεού, να γίνεται και αυτός απλώς ένα φερέφωνο αυτής, να χάνει δηλαδή την προσωπικότητά του, γιατί ο άνθρωπος ξέρουμε ότι δημιουργήθηκε από το Θεό να άρχει των πάντων, να είναι υπεράνω πάντων, και όχι ο άνθρωπος να χάνει την προσωπικότητά του από πράγματα που δεν έχουν λογική μέσα, δεν έχουν το πνεύμα του Θεού. Μάλιστα εξαιτίας της ύλης έχουν χαθεί εκατομμύρια άνθρωποι στο να τη φρουρήσουν με πολέμους και χίλια δυο. Εξαιτίας της χάνουμε τη ζωή μας, ενώ το πνεύμα του Θεού που ζωοποιεί, ο άνθρωπος δεν αντιλαμβάνεται την αξία του και το περιφρονεί. Ενώ αυτό το πνεύμα του Θεού, όταν εισέλθει στη ζωή του ανθρώπου, αυτό εξάλλου ήρθε ο Χριστός και μας είπε εδώ στη γη, δεν χάνει ποτέ την αξία του, ούτε ο άνθρωπος ούτε το πνεύμα, αλλά έχει την εξουσία να επενδύει τον άνθρωπο σε σημείο να τον ζωοποιεί και να τον κάνει αντί Θεού στη γη, σύμμορφο της δόξης του Θεού. Αδέλφια μου, αν δεν ζητήσουμε την αγάπη να σκεπάσει τη ζωή μας και στη συνέχεια να σκεπάσει τον πλανήτη ολόκληρο, και αν δεν αυξηθούμε σε αυτή τη σοφία της ανυπόκριτης αγάπης, όλα αργά ή γρήγορα θα τα χάσουμε. Μάλιστα όλοι να γνωρίζουμε και να καταλάβουμε, να γνωρίσουμε για να καταλάβουμε άπαξ διαπαντός ότι δεν είναι η ζωή εξασφαλισμένη με τα μέτρα που λάβαμε όταν δεν έχουμε Θεό, αλλά είναι θέμα, για να μπορέσουμε να ζήσουμε, είναι θέμα αγάπης, την οποία δεν έχουμε φροντίσει δια του Χριστού να έχουμε μεταξύ μας και απέναντι στον γεννήσαντο οργανισμό, τον Πατέρα μας, τον Υιό και Λόγο του Θεού του Ζώντος. Το πρόβλημα λοιπόν σε πολλούς ανθρώπους, σχεδόν σε όλους τους ανθρώπους, έγκυται στο ότι οι άνθρωποι πίστεψαν στην ύλη, στη συσσόρευση αυτής της ύλης. Φυσική συνέπεια αυτή να καθορίζει και την πνευματική τύφλωση πολλών ανθρώπων σε όλο τον πλανήτη. Αφού αυτή στην διαδικασία για να την κερδίσεις δεν σου δίνει χρόνο για πνευματική αναγέννηση. Ένα άλλο στοιχείο που μας εξασφαλίζει την άγνοια, το διχασμό στις μεταξύ μας σχέσεις, τον θάνατο, είναι ότι ο άνθρωπος στήριξε τη ζωή του στα συμφέροντα, τα οποία δημιουργούν κοινωνίες στο να ζουν περίκαυστα. Φυσικά είναι δικαιολογημένη η κατάσταση αυτή, αφού όλες οι φωνές σε όλες τις χώρες, ειδικότερα από παιδικής ηλικίας δηλαδή, ειδικότερα όσων έχουν την εξουσία πάνω στον άνθρωπο, τον κατευθύνουν στο να έχει το κάθε παιδί συμφέροντα προσωπικά, να αναπτύσσει τον εγωισμό και να εξασφαλίζει πονηρίες πολλές από παιδικής ηλικίας. Η κατάσταση αυτή από την πλευρά του ανθρώπου
είναι αδικαιολόγητη, όταν δηλαδή και ο άνθρωπος του Θεού έχει επηρεαστεί ενώ γνωρίζει το θέλημα του Θεού. Γι' αυτό και ο Κύριος εξαπέλυσε τα ΟΕ στους ανθρώπους που έχουν εξουσία στον κόσμο, είτε πνευματική είτε ηλική, αλλά και στους χριστιανούς εκείνους που διέπονται από την υποκρισία. Εκεί κατεύθυνε ο Θεός τα ΟΕ. Αδέλφια μου, εμείς όλοι ήρθε η ώρα να συνειδητοποιήσουμε ότι ο Θεός δημιούργησε τον άνθρωπο στο να μπορέσει μέσα από το καλό και το κακό, ο καθένας μας, να φτάσει σπουδάζοντας στην αγάπη, που αγάπη σημαίνει Θεός. Η διαπαιδαγώγηση δεν είναι όμως απαραίτητη. Αν υπήρχε υπακουή, δεν θα υπήρχε διαπαιδαγώγηση, εκτός, όπως είπα στην αρχή, για τους ανθρώπους οι οποίοι εκπαιδεύεται κάποιος δηλαδή για τη δόξα του Θεού. Για τους άλλους ανθρώπους απεδείχθη ότι είναι αναγκαία, αφού ο άνθρωπος δεν έχει μάθει να υπακούει και να πιστεύει στον νόμο του Θεού. Και ο λόγος διότι έχει αποδειχθεί ότι ο άνθρωπος κάνει και κακή χρήση της ελευθερίας που του χάρισε ο Θεός. Δυστυχώς δεν μπορεί ο άνθρωπος αιώνες τώρα να ζήσει χριστοκεντρικά, να συλλάβει αλλά και να υπηρετήσει τα αυτονόητα, τα οποία συγκλίνουν στην ενότητα μεταξύ μας, στην αγάπη. Φυσική συνέπεια λοιπόν η διαπαιδαγώγηση να είναι απαραίτητη, και αυτό ανήκει στη σοφία του Θεού. Πάνιον παραδέχεται, εκπαιδεύει και τον μαστιγεί, και αν είστε χωρίς παιδεία, άρα νόθι είστε και οχοί. Ανήκει στη σοφία που θα τον κάνει τον άνθρωπο στο να γνωρίσει ο άνθρωπος αυτός την αξία του ρήματος του Θεού, την αξία της παρουσίας του Θεού στη ζωή του. Εξάλλου και εμείς μέσα από κάποια διαπαιδαγώγηση ήρθαμε κοντά στο Θεό. Η διαπαιδαγώγηση οδηγεί τον άνθρωπο στο να καταλάβει την έννοια της ζωής, της δημιουργίας, την έννοια ή την ιδιότητα της αγάπης, η οποία στρέφεται παντού, την ιδιότητα της ταπεινοφροσύνης, να καταλάβει ο άνθρωπος τι μεγαλείο κρύβει μέσα της η αναγέννηση, η οποία κατευθύνει τον άνθρωπο στη θέωση, τον κάνει αλήθεια τον καθένα από μας. Φεύγει η υποκρισία με την αλήθεια, φεύγει κάθε τι κακό με τον Χριστό. Θα πρέπει λοιπόν όλοι εμείς να προσέξουμε σήμερα κάτι που είναι σημαντικό. Σήμερα παγκόσμια στον κόσμο που ζούμε ακούγονται πολλές φωνές πάνω στην πνευματική ορίμανση του ανθρώπου. Άλλες ονομάζονται ελπίδα, φως, ζωή, επιστήμη, υγεία, θρησκεία, δόγμα κλπ. Πολλές από αυτές, ενώ φαίνονται ότι οδηγούν κάπου, καταφέρνουν να σε μπερδεύουν περισσότερο όταν ένας άνθρωπος έχει άγνοια του Λόγου του Θεού. Και μάλιστα να μπερδεύεται τόσο πολύ που να είναι χειρότερος από ό,τι ξεκίνησε στην αρχή, δηλαδή πριν γνωρίσει όλα αυτά. Δηλαδή πολλές φορές η γνώση ή ο εγωισμός όλων αυτών να τον σκληραίνει τον άνθρωπο, να τον δογματίζει και να χάνει την αγάπη του προς τους άλλους ανθρώπους στους οποίους ο Θεός λειτουργεί με ένα διαφορετικό τρόπο. Όλες λοιπόν οι αλήθειες, υπάρχει λοιπόν και μία άλλη αλήθεια εκτός από όλες αυτές που μας έχει προσφέρει ο κόσμος και όλο αυτό το σύστημα που εργάζεται το αγαθό, που λέγεται Χριστός, που λέγεται Ευαγγέλιο της Βασιλείας. Διότι πολλά από όλα αυτά που μας πασάρει, που μας φέρνει ο κόσμος ή οι θεωρίες των κάθε ανθρώπων, όλων των εθνών, αναπτύσσουν θεωρίες χωρίς στην ουσία να υπάρχει έμπρακτη αγάπη. Δυστυχώς πολλά από αυτά τα συστήματα δεν έφεραν την αγάπη, δεν έφεραν την αναγέννηση, την οποία έφερε ο Χριστός με την παρουσία του.
αφού κατάφερε να ελκύσει για αρχή 12 ανθρώπους, οι οποίοι ήταν ο καθένας και από διαφορετικές τάξεις, δηλαδή άλλος ήταν εφοριακός, άλλος ήταν ψαράς, άλλος ήταν γιατρός, και ενώθηκαν και μεταξύ τους. Δηλαδή ενώθηκαν τόσο πολύ που ζούσαν σαν να είναι μια οικογένεια. Αυτό δηλαδή το έκανε ο Χριστός, έφερε αυτή την ενότητα. Την είδαμε αυτή την αγάπη που έφερε ο Χριστός σε πολλούς ανθρώπους, στη συνέχεια που τον ακολούθησαν. Και ξέρουμε ότι η αγάπη αυτή που έφερε ο Χριστός έγκυται στη σοφία του Θεού, αλλά και στην προσφορά. Δυστυχώς δεν τη βλέπουμε πουθενά την αγάπη αυτή που καθόρισε ο Χριστός στην αρχή με την παρουσία του στους πρώτους μαθητές, να έχει πάρει την μορφή της ανά τον κόσμο σε πολλούς ανθρώπους, όπως ήταν στους πρώτους χριστιανούς. Σε ποιο κράτος, σε ποιο έθνος, ποια θεωρία εξασφάλισε στους ανθρώπους το να έχουν οι άνθρωποι τα πάντα κοινά με τον τρόπο ώστε το περίσσευμα του ενός να τίνει στο ειστέρημα του άλλου? Ποια θεωρία κατέστησε αυτόν που την παρουσίασε πλην του Χριστού άνθρωπο άφθαρτο? Ποιος αρχηγός σε όλα τα έθνη της όποιας θεωρίας έδωσε τη ζωή του λύτρο αντί πολλών? Ποια θεωρία ανέστησε αυτόν που την παρουσίασε, τον επανέφερε στη ζωή μετά το θάνατό του? Ποιος αρχηγός της όποιας θεωρίας άκουσε αυτός αλλά και οι άλλοι που ήταν γύρω του φωνή από τον ουρανό, η οποία να λέει ούτως είναι ο Υιός μου ο αγαπητός εις τον οποίον ευαρεστήθην? Ποιος αρχηγός έζησε την μεταμόρφωση? Ποιος αρχηγός έζησε την σταύρωση, την Ανάσταση, την ανάληψη ενώπιον 500 ανθρώπων? Αδέλφια μου, εμείς όλοι καλούμαστε σήμερα την κατανόηση της αγάπης όπως αυτή παρουσιάστηκε από τον Υιό και Λόγο του Θεού του Ζώντος, ώστε αυτός να φέρει στη ζωή μας την κατανόηση του να συλλάβουμε όλοι το θέλημα του Θεού Πατέρα, για να δυνάμεθα να μετέχουμε στην παντοδυναμία του Θεού. Θέλω όλοι να γνωρίζουμε ότι η δημιουργία ολόκληρη θα αρχίσει να ζει μόνο όταν οι άνθρωποι γίνουν αγάπη. Όταν οι άνθρωποι γίνουν αγάπη ανυπόκριτη, η οποία αναστρέφεται προς πάντα στην άνθρωπο φίλο ή εχθρό. Η δημιουργία ολόκληρη γνωρίζουμε ότι θα αρχίσει να ζει μόνο όταν οι άνθρωποι κατανοήσουν τον Θεό καθώς είναι. Όλα τα άλλα σήμερα που υπηρετούν Θεό χωρίς την αγάπη του Χριστού είναι χιλιόμετρα δρόμος στον παράδρομο της ζωής ή του καταράκτη εκείνου που εμποδίζει τη σοφία του Θεού στο να μας οδηγήσει στην αντίπερη όχθη, που είναι ο ίδιος ο Θεός. Αδέλφια μου, η αγάπη του Χριστού και η σοφία αυτού είναι η γέφυρα που μας ενώνει με το Θεό και μας επαναφέρει στην αϊζωία, στην αυθαρσία, στην αρχική μας κοιτίδα, στην κοιτίδα του πολιτισμού, εκείνου ο οποίος μας κάνει κληρονόμους, συγκληρονόμους, αλλά και συμμέτοχους της απείρου κάλου δόξης του Πατέρα μας. Αδέλφια μου, εμείς όλοι καλεστήκαμε στο να παρουσιάσει ο Θεός στον κόσμο σήμερα τον άνθρωπο του Θεού. Σήμερα όλοι εμείς ζούμε την τρίτη ημέρα όπου ο άνθρωπος ανασταίνεται. Ποιος άνθρωπος όμως ανασταίνεται? Μόνο ένας, ο άνθρωπος του Θεού. Ο τρόπος της Ανάστασης του καθενός μας, αφού είναι και γραφικό ότι οι νεκροί θέλουσι ακούσει τη φωνή του Θεού και θα ζήσουν, ο τρόπος που μπορεί να συντελεστεί γίνεται δια Πνεύματος Αγίου. Σήμερα άρχισε για όλους εμάς να κάνει την παρουσία του ο Θεός στη ζωή μας και κατόπιν στον κόσμο. Σήμερα όλοι μας
μπορούμε να μπούμε στο αγιαστήριο ώστε να κάνουμε τον αγώνα αυτό με ένα σκοπό, να δημιουργήσουμε το νου του Χριστού, ώστε να μαλακώσει η σκληροκαρδία μας. Στη συνέχεια να γίνουμε ο ιδεώδης άνθρωπος με την προσωπικότητα του Θεού, ο οποίος άνθρωπος δεν αρέσκεται σε μέρος της σοφίας του Θεού, ούτε αρέσκεται στο να ζει στον παράδρομο, αλλά στο δρόμο του Θεού, ο οποίος του εξασφαλίζει την πληρότητα των ιδιωτήτων, των καρπών, των χαρισμάτων, των σημείων του Αγίου και Παναγίου Πνεύματος. Και είναι συμφέρον μας σήμερα που οι φωνές πληθαίνουν στα του Θεού, εμείς όλοι να συλλάβουμε την εξέλιξη και την αναγέννηση που συντελεί ο Θεός στη ζωή μας δια του Υιού, που συντελεί ο Θεός στο ανθρώπινο γένος με αυτόν τον τρόπο τον οποίον μας καθόρισε και μας φανέρωσε και σε όλους εμάς. Η γέφυρα που μας βγάζει από τον παράδρομο της ζωής λέγεται «Ζώσα φωνή ζώντος Θεού» και είναι γραμμένη 2.000 χρόνια μέσα στο Ευαγγέλιο του Χριστού. Η γέφυρα αυτή έχει χτιστεί από τον ίδιο τον Χριστό. Εμείς χρειάζεται να τη διαβούμε. Χρειάζεται όμως η απόφαση. Η απόφαση εκείνη που θα κάνει τον καθένα μας να τη διαβεί. Και ο τρόπος είναι ένας. Να καταφέρουμε να μπούμε όλοι μας στη σιωπή, στο αγιαστήριο, με στόχο να σπουδάσουμε την αγάπη, την οποία στη συνέχεια να υπηρετήσουμε και με την ίδια μας τη ζωή. Δηλαδή θέλω να πω ότι ας φανταστούμε ένα ποτάμι, ένα ποτάμι το οποίο από τη μια μεριά είμαστε εμείς και από την άλλη είναι, ας πούμε, ο χώρος του Θεού. Είναι ο παράδεισος, είναι το αγιαστήριο. Εμείς όλοι κάνουμε μια προσπάθεια, κουραζόμαστε, αλλά πολλές φορές αν δεν ακολουθήσουμε την αγάπη, η οποία αγάπη είναι ένα γεφύρι που μπορούμε να το χτίσουμε και να περάσουμε απέναντι, θα βρισκόμαστε από τη δική μας μεριά δίπλα στο ποτάμι και θα ταξιδεύουμε μέρες και χρόνια σε όλη μας τη ζωή, αλλά πάντα θα βρισκόμαστε από την άλλη μεριά. Χρειάζεται μια γέφυρα. Αυτή είναι η γέφυρα της αγάπης. Αυτή συντομεύει το δρόμο μας. Φανταστείτε τώρα να ταξιδεύεις 80 χρόνια χωρίς την αγάπη και ποτέ να μην μπεις στον κήπο της Εδέμ, να μην μπεις δηλαδή στο να ιδρυθεί η Βασιλεία του Θεού μέσα, ώστε ο άνθρωπος μέσω αυτής της σοφίας του Θεού να ζωοποιήσει το σώμα του, το σώμα μας ο καθένας που είναι ναός του εν ημίν Αγίου Πνεύματος, και με μια αγάπη να βρίσκεσαι αμέσως στην αγκαλιά του Θεού. Αγάπη όμως την οποία θα πρέπει να παρουσιάσουμε με τη ζωή μας και όχι μόνο με τα λόγια. Μια μέρα μου είπε ένας αδελφός, αδελφέ, πρέπει να προχωρήσουμε πνευματικά, και αυτός εννοούσε να ψάξουμε πιο πολύ τις θρησκείες του κόσμου, να φιλοσοφήσουμε περισσότερο. Εγώ τώρα, γνωρίζοντας την παγίδα που κρύβει όλο αυτό, γιατί είναι μια ενασχόληση για να γεμίσω την μέρα μου χωρίς ποτέ να πετύχω το στόχο μου. Έτσι λοιπόν, για να τον ξυπνήσω, να τον αφυπνήσω να μην πέσει σε αυτή την παγίδα, του είπα, δηλαδή αδερφέ, τι αποφάσισες, να μοιράσεις τα υπάρχοντά σου στους αδελφούς ή στους φτωχούς? Αμέσως μου είπε, δεν το κατάλαβα αυτό που λες, τι εννοείς? Δηλαδή ήθελα να του πω ότι τα πιο βαθιά, τα πιο μεγάλα, τα πιο ωραία βρίσκονται στο να δώσεις αγάπη. Εσύ δηλαδή, του λέω τώρα, αυτό θα κάνεις, δηλαδή θα δώσεις έμπρακτη αγάπη, θα αφιερώσεις τον εαυτό σου στο Θεό και στον αδερφό? Όχι, μου λέει, εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό, απλώς θέλω να ψάξω, μου είπε, κι άλλες θρησκείες κι άλλα δόγματα, να δω εκείνο, να δω τη επιστήμη, να δω το γονίδιο, να δω το DNA, να δω από πού γινήκαμε, τι είπε ο Όσο, ο Τόσο και δεν ξέρω ποιος άλλος. Μας αρέσει δηλαδή
είμαστε γαργαλιζόμενοι την ακοή, μας αρέσει, αλλά δεν μας αρέσει να μπούμε στην ουσία. Γι' αυτό και εμείς όλοι μέσα στη Φωνή Θεού, παραχώρηση Θεού και θέλημα Θεού, είναι όλοι εμείς να επιλέξουμε να περάσουμε σήμερα τον ποταμό αυτό που μας χωρίζει από το Θεό με τη γέφυρα που μας χαρίστηκε από το Θεό και που λέγεται Υιός και Λόγος του Θεού του Ζώντος, ο οποίος καθόρισε και φανέρωσε έμπρακτη αγάπη στο Θεό και στον αδελφό, ώστε και εμείς να μιμηθούμε την αγάπη τη δική του, ο οποίος Υιός παρουσίασε και έμπρακτη ταπείνωση, κι είτε Υιός έμαθε την υπακοή. Παρουσίασε σοφία Θεού, ώστε να γνωρίσουμε και όλοι εμείς μέσα από τη ζωή του το Ευαγγέλιο της Βασιλείας. Ο λόγος τώρα που πρέπει να χτίσουμε γέφυρα με την αγάπη είναι διότι ο παράδρομος του όποιου ποταμιού, ο οποίος ανήκει στη φιλοσοφία, υπάρχει αιώνες τώρα και απεδείχθη ότι αυτός μας οδηγεί σε ένα δρόμο ατελείωτο, ο οποίος μας κάνει να νιώθουμε το Θεό, αλλά όχι να ζούμε το Θεό. Αφού αυτός ο παράδρομος μας κάνει να νιώθουμε απλά το Θεό, αυτός μας κρατά στο να μην αναγεννηθούμε ποτέ, με φυσική συνέπεια να μην μπορούμε ποτέ να δούμε την χώρα των ζώντων, διότι ο Απόστολος Παύλος φανέρωσε ότι ο Θεός δεν βρίσκεται παρά 1/100 από τους οφθαλμούς. Εν αυτό ζούμε και κινούμεθα. Κι όμως παρόλα αυτά αφιερώνουμε πολλές φορές ολόκληρη τη ζωή μας και δεν μπορούμε να τον συναντήσουμε. Πάντοτε να γνωρίζουμε ότι χωρίς την αγάπη η ζωή θα μας είναι πάντοτε τυφλή. Είναι γραφικό, τυφλός τυφλόν αν οδηγεί, αμφότεροι λέει εις βόθρο πεσούτε. Χωρίς την αγάπη θα είμαστε πάντα σε ένα παράδρομο του όποιου ποταμιού που μας χωρίζει από το Θεό. Ο παράδρομος σήμερα ποικίλει και είναι εν ολίγης οι θρησκείες, οι οποίες φανατίζουν τους ανθρώπους και δεν καλλιεργούν στα πίμνια την αγάπη. Δεν μπορούμε να δούμε σε μια εκκλησία αναγεννημένους και ενωμένους ανθρώπους οι οποίοι μοιράζονται ο ένας τον άλλον. Αλλά έχουμε κάνει το Θεό προσωπικό, ο καθένας στα δικά του μέτρα και σταθμά. Όλοι δυστυχώς έχουν επηρεαστεί από τα συμφέροντα. Ο παράδρομος είναι τα προσωπικά συμφέροντα, είναι τα στερεότυπα, από τα οποία πολλοί άνθρωποι εκμεταλλεύονται την άγνοια των ανθρώπων. Ο παράδρομος είναι τα εντάλματα των ανθρώπων, τα οποία μας βγάζουν από τις εντολές του Θεού. Ο παράδρομος είναι η συνεχόμενη ενοχή, την οποία μας καλλιεργούν μέσα τώρα οι άνθρωποι, η οποία δημιουργεί τον συνεχόμενο φόβο. Είναι η οκνηρία, η τεμπελιά δηλαδή, η οποία δεν μας επιτρέπει να σπουδάσουμε τη σοφία του Θεού. Είναι η ύλη στην οποία να αφιερώνουμε όλη μας τη ζωή, χωρίς να αξιοποιούμε τις πνευματικές μας δυνατότητες. Παράδρομος ακόμη είναι ο εγωισμός, είναι οι πονηρίες και 1000 άλλα. Εύκολο είναι κάποιος να δει αυτούς τους παραδρόμους, οι οποίοι ποτέ δεν μας οδηγούν στο δρόμο που μας οδηγεί στη χώρα των ζώντων, στη χαμένη πατρίδα. Αδέρφια μου, πιστεύω ότι ήρθε όμως σήμερα η ώρα να γίνουμε όλοι αγάπη. Ο Θεός έχει νόμο την αγάπη και έχει συγκεκριμένες επιδιώξεις. Παρόλο όμως που όλοι γνωρίζουμε ποιο είναι το θέλημα του Θεού, πολλές φορές ακόμη και εμείς αδιαφορούμε. Καθώς και όλοι οι φορείς του αγαθού πολλές φορές δεν τολμούν να προσεγγίσουν την αγάπη. Κάτι είναι αυτό που μας κρατά μακριά της. Σήμερα όλοι οι άνθρωποι, το βλέπουμε σε όλα τα έθνη, για να μην υπηρετήσουν την αγάπη προς το Θεό και στον αδελφό,
δημιούργησαν τις θρησκείες, τα δόγματα, τα εντάλματα και 1002 άλλους τρόπους. Αλλά όμως αυτή είναι και η κύρια αιτία που δεν ζούμε ακόμη εν Κυρίω. Παρόλο που και η χριστιανική θρησκεία, η Εκκλησία υπάρχει παντού, ακόμη ούτε και οι χριστιανοί δεν μπόρεσαν να ενωθούν με το Θεό και μεταξύ τους. Και σίγουρα όλο αυτό είναι που μας εμποδίζουν όλα αυτά τα παραπάνω που ανέφερα. Δεν βλέπουμε δηλαδή ακόμη μετά 2.000 χρόνια να υπάρχει λαός στη γη ώστε να είναι ένα. Άλλη παγίδα που εμποδίζει τον άνθρωπο να φτάσει στον προορισμό του είναι η πολιτεία, η οποία με τους νόμους που καθορίζει, με τα συμφέροντα, είναι, το βλέπουμε αυτό, ότι όλοι οι άνθρωποι φεύγουμε πάλι από την αγάπη, η οποία συγκλίνει ως προς το Θεό και ως προς τον εαυτό. Άλλους νόμους έχει η πολιτεία. Θέλει να κάνεις εκείνον, να κάνεις το άλλο, να προβείς αυτές τις ενέργειες. Καμία σχέση με το Ευαγγέλιο του Χριστού. Όλα αυτά έχουν σαν αποτέλεσμα να μην μπορεί να δημιουργηθεί μεταξύ των ανθρώπων ούτε ισοκατανομή, ούτε και να αυξηθεί η σοφία του Θεού. Φυσική συνέπεια με όλα αυτά που έχουν καθορίσει οι κοινωνίες των ανθρώπων, οι πάντες να εκμεταλλεύονται ο ένας τον άλλον, ανάλογα σε ποια προνομιακή θέση θα βρεθεί ο καθένας, και όλοι να πέφτουμε στην παγίδα των συμφερόντων. Όλα αυτά και άλλα πολλά μας κρατούν στην αντίπερα όχθη. Όπως και τα δόγματα, ακόμη και τα χριστιανικά, τα οποία υπηρετούν εξουσίες αλλά και πολλά προσωπικά συμφέροντα. Και τούτο το βλέπουμε διότι οι χριστιανοί σήμερα σε όλα τα έθνη, ανεξαρτήτου δόγματος, όλοι κρίνουν. Ενώ είναι γραφικό και εντολή Θεού το μην κρίνετε ή να μην κριθείτε. Τίσεις εσύ ως της κρίνης αλότριο νικέτε. Εις τον ίδιο Κύριο ίστασε υπίπτης. Αναπολόγητος εις ο κρίνων, διότι εις ό,τι κρίνεις τον άλλον, σε αυτόν καταδικάζεις. Φυσική συνέπεια, τα δόγματα με τα συμφέροντα να εμποδίζουν στο να ανοίξουν οι πύλες της ζωής, αφού όλα αυτά δεν παρουσιάζουν την αγάπη. Είναι απαραίτητο οι άνθρωποι του Θεού, αν θέλουν να αλλάξουν τον κόσμο, να εξασφαλίσουν τη σοφία του Θεού και την αγάπη. Γιατί ο Θεός ποτέ δεν θα ιδρύσει βεβαιασμένα τη Βασιλεία του Θεού και ποτέ δεν θα θελήσει να στερήσει την ελευθερία του ανθρώπου. Έχουμε τον ύμνο της αγάπης στο να καταλάβουμε ποιες είναι οι ιδιότητες αυτής. Ο Απόστολος Παύλος την φανέρωσε ως υπερέχουσα οδό, ως μια διαφορετική πνευματική πτήση, μια ανώτερη κατάσταση, και το αναφέρει ως εξής: εάν λαλώ, μας λέει, τας γλώσσας των ανθρώπων και των αγγέλων, αγάπη δε μη έχω, γέγονα χαλκός, ήχος ή κύμβαλον αλαλάζων. Κι αν έχω προφητεία, κι αν γνωρίζω όλα τα μυστήρια, κι αν έχω όποια πίστη κι αν έχω, ό,τι κι αν κάνω δηλαδή, άμα δεν έχω αγάπη, ουδέν ωφελούμε. Και ξέρουμε ότι η αγάπη μακροθυμεί, αγαθοποιεί, δεν φθονεί, δεν αυθαδιάζει, δεν επέρεται, δεν ασκημονεί, δεν ζητεί τα εαυτής, δεν διαλογίζεται το κακό. Η αγάπη συγχαίρει στην αλήθεια, πάντα ανέχεται, πάντα πιστεύει, πάντα υπομένει. Η αγάπη δεν θέτει νόμους και όρους, σε δέχεται όπως είσαι. Για αυτή την εξέλιξη την πνευματική μιλάμε στη δική μας τη ζωή. Αν όλα αυτά δεν γίνουν κατανοητά, τότε όλα τα άλλα που καλλιεργούμε γίνονται εμπόδιο στην αναγέννηση και τη δική μας και των συνανθρώπων. Φυσική συνέπεια, να παλεύουν όλοι οι άνθρωποι για λύσεις που δεν έρχονται ποτέ. Και ο λόγος απλός: ξεχάσαμε να βάλουμε στη ζωή μας το Λόγο του Θεού.
ξεχάσαμε να βάλουμε στη ζωή μας τον Υιό και Λόγο του Θεού του ζώντος. Αδέλφια μου, όλα αυτά που αναφέραμε μας κρατούν πολλές φορές όλους μας μακριά από το Θεό και γίνονται εμπόδιο στη ζωή και στη θεραπεία μας. Όλα αυτά που μας κρατούν μακριά έχουν δοκιμαστεί αιώνες. Δεν χρειάζεται και εμείς να πέσουμε στην παγίδα των άλλων ανθρώπων που τα υπηρέτησαν, αφού γνωρίζουμε ότι πλατιά η οδός υφέρουσε στην απώλεια και πολλοί οι ευρίσκοντες. Αν θέλουμε εμείς να γίνουμε κληρονόμοι της ζωής, ήρθε η ώρα να παρουσιάσουμε την αγάπη με την μορφή που την παρουσίασε ο Υιός και Λόγος του Θεού του ζώντος. Όσοι δεν θέλουν να γίνουν αγάπη, δεν πειράζει. Πάντως όσοι καταλάβαν την αξία της, μπορούν να γίνουν αγάπη και να συντομεύσουν το δρόμο, πρώτα σε προσωπικό επίπεδο, αλλά και κατόπιν για την ανθρωπότητα. Διότι η ανθρωπότητα σήμερα δεν στερείται σοφία Θεού, δεν στερείται το Ευαγγέλιο του Θεού, δεν στερείται εξουσίες κλπ. Στερείται από την αγάπη, με τις ιδιότητες που προανέφερα, τις οποίες φανέρωσε ο Θεός διαμέσου του Αποστόλου Παύλου και δια Πνεύματος Αγίου σε όλους εμάς. Η αγάπη είναι αυτή που μπορεί να μας καθορίσει και την αϊζωία, την αυθαρσία, η οποία αϊζωία υφίσταται, υπάρχει στο σώμα μας, αλλά δεν της επιτρέπεται να ενεργοποιηθεί, διότι ο άνθρωπος, ο νους του, κυοφορεί, όπως είπαμε, τη ζήλια, το ψέμα, τον εγωισμό, την πονηρία, στοιχεία τα οποία υπολειτουργούν το νου. Φυσική συνέπεια να μην διεργάζεται ο νους τα απαραίτητα εκείνα με τις ιδιότητες, με τα συναισθήματα, στοιχεία που ζωοποιούν το σώμα. Έχει αποδειχθεί ότι όταν αυτός ο Χριστός όλοι εμείς του επιτρέψουμε να εισέλθει στη ζωή μας, αυτός γίνεται αιτία να βομβαρδίσει τον εσωτερικό μας κόσμο με τις δικές του ιδιότητες, τις οποίες τις μεταγγίζει. Μεταγγίζει ο Χριστός τις ιδιότητες του, τους καρπούς, τα χαρίσματα, τα σημεία, τα οποία όλα αυτά όταν εισέλθουν μέσα μας είναι πυρηνικές βόμβες που ζωοποιούν τα κύτταρά μας. Αυξάνουν όλες αυτές οι ιδιότητες στο ρήμα του Θεού τη ζωή την ίδια. Την καθιστούν άφθαρτη και αθάνατη. Μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να ζήσουμε. Τώρα για να τα παρουσιάσουμε αυτά πρέπει πρώτα να τα σπουδάσουμε. Σήμερα είναι ο καιρός να σπουδάσουμε μέσα στο αγιαστήριο. Έχουμε μια πνευματική περιουσία την οποία μας την έδωσε ο Θεός. Χρειάζεται καθημερινά να ακούμε. Δια της ακουής αυξάνει η πίστη. Αυξάνουν όλα. Εξάλλου ό,τι κι αν είναι ο καθένας σήμερα είναι δια της ακουής. Πρώτα άκουσε, μετά πίστεψε, πρώτα άκουσε, πίστεψε και καλλιέργησε. Και στο τέλος πέτυχε αυτό που άκουσε. Και εμείς αφού ακούσαμε από το Θεό το κάλεσμά Του, μπορούμε σιγά σιγά να το σπουδάσουμε. Αυτό κάνουμε όλοι. Ώστε σιγά σιγά να το ζήσουμε. Για να φτάσουμε στο σημείο να γίνουμε σύμμορφοι. Αρκεί να αφιερώσουμε χρόνο. Στο αγιαστήριο έχει αποδειχθεί ότι δημιουργεί το νους του Θεού. Ακόμη ένα άλλο που θα πρέπει να προσέξουμε εμείς μέσα σε αυτό το έργο που εργαζόμαστε είναι την εξουσία. Όσοι άνθρωποι εργάστηκαν το όποιο αγαθό με την όποια εξουσία, θα πρέπει να το γνωρίζουμε και το βλέπουμε ότι δεν θα έχουν αποτελέσματα θετικά, και δεν έχουν. Και ο λόγος απλός: η εξουσία δεν έχει αγάπη, η εξουσία δεν έχει ταπείνωση, η εξουσία δεν έχει Θεό στην ουσία. Φυσική συνέπεια σε αυτόν που εργάζεται το αγαθό με εξουσία να έρθει η πτώση. Με την πτώση
με τον εγωισμό θα καταλάβει και ο ίδιος, αν του δοθεί χρόνος, αλλά και ο κόσμος, ότι αυτό δεν είναι το θέλημα του Θεού. Είναι γραφικό και πρέπει να το καταλάβουμε άπαξ διαπαντός, διότι το διαβάζουμε και δεν μπορούμε να διαφορούμε σήμερα. Είναι γραφικό, αν Κύριος δεν οικοδομήσει οίκο, εις μάτιν εκοπίασαν οι οικοδομούντες. Άμα αυτό το καταλάβει κάποιος, δεν αγωνιά, παρά μόνο για τον εαυτό του, και δεν αγωνιά για τους άλλους. Είναι και αυτό γραφικό. Έκβαλε τη δοκό η οποία βρίσκεται εμπροσθέν σου, ή να διαβλέψεις να εκβάλεις το αγκάθι του άλλου. Σε άλλο σημείο είναι πάλι γραφικό ότι ο Θεός δεν θέλει την εξουσία. Ουδέ του θέλοντος μας λέει, ουδέ του τρέχοντος, αλλά του ελεούντος Θεού. Όλα αυτά και άλλα πολλά που με μια έρευνα σχετική στο Λόγο του Θεού μπορούμε να τα βρούμε, μπορεί να καταλάβει ο κάθε άνθρωπος τι σημαίνει εξουσία όταν θέλει να τη χρησιμοποιήσει εις βάρος των άλλων, ότι τάχα του την έδωσε ο Θεός, και πού οδηγεί η εξουσία. Όποιος τώρα μέχρι σήμερα δεν έχει καταλάβει τι σημαίνει το να θέλει να χρησιμοποιήσει η εξουσία, θα το καταλάβει με την πτώση. Αλλά πριν έρθει η πτώση μπορεί να την απορρίψει, αρκεί να καταλάβει το θέλημα του Θεού, το οποίο κηρύττουμε. Αφού δεν είναι απαραίτητο δηλαδή ο άνθρωπος να πέσει στην παγίδα που λέει ότι φύγεται απ' εμού, αυτό που διάβασα προηγουμένως, οι εργαζόμενοι την ανομία. Με την εξουσία αυτόματα ο άνθρωπος μπαίνει στα χωράφια του Θεού, και αυτό δεν είναι καλό. Σε ένα άλλο σημείο, ώστε να μην έχουμε εξουσία να προτρέχουμε του Θεού, αναφέρεται ότι έσονται πάντες διδακτοί Θεού. Αυτό τώρα αν το καταλάβει ο άνθρωπος, δεν θα ασκήσει καμία εξουσία στο να μαθητεύσει κάποιον. Δεν θα ξαναμπεί στη διαδικασία να θέλει να διδάξει κανέναν, αφού όλοι οι άνθρωποι βάσει του Λόγου του Θεού θα είναι όλοι διδακτοί από το Θεό. Άλλο το να μιλάμε όπως τώρα εδώ για το Χριστό, και άλλο να θέλουμε να μας ακούσουν υποχρεωτικά και να κάνουν αυτό που λέμε. Εμείς μέσα από την ελεύθερη βούλησή μας βρισκόμαστε εδώ σήμερα σε αυτό το χώρο. Άλλο ο καλός ο λόγος, άλλο ο διάλογος και άλλο η υποταγή μέσω του όποιου λόγου. Άλλο το να θεραπεύεις δια του λόγου το σώμα σου και να βοηθήσεις και τον αδελφό σου δια του λόγου του Θεού να θεραπεύσει τον εαυτό του, και άλλο το να τον κάνεις να θέλεις να του μάθεις δηλαδή ότι έχεις κάποια εξουσία στη ζωή του. Στην Καινή Διαθήκη διαβάζουμε ότι ο Κύριος έκανε θαύματα, πολλά θαύματα, αλλά τα έκανε με το σκεπτικό ότι θα θεραπεύσει αυτόν που έπασχε. Δεν τα έκανε με το σκεπτικό για να πιστέψουν οι άνθρωποι ή για να τον ακολουθήσουν. Εξάλλου όσους θεράπευσε δια επιθέσεως των χειρών, αν το θυμάστε και το προσέξετε, δεν έγιναν και ποτέ μαθητές του. Οι μαθητές του Χριστού θεραπεύτηκαν δια του λόγου, και μάλιστα όταν οι άνθρωποι πήγαιναν να τον κάνουν για τα θαύματα που έκανε Θεό ή βασιλιά, αυτός τι έκανε? Έφευγε μακριά. Εξάλλου οι τρεις πειρασμοί στην έρημο αυτό φανερώνουν: τον προσωπικό του αγώνα και τον προσωπικό αγώνα του κάθε ανθρώπου, τον οποίον εκουσίως προκαλεί κάποιος δια του λόγου με σκοπό να ζήσει την υπέρβαση, να γνωρίσει το θαύμα, να γίνει το θαύμα ο ίδιος, να ζήσει το θαύμα μέσα του, για να γνωρίσει την πραγματική εξουσία του Θεού στον εαυτό του.
η οποία εξουσία υπερβαίνει τους φυσικούς νόμους. Γνωρίζουμε ότι όπου Θεός βούλεται νικάται φύσεως τάξης. Καλό είναι να κηρύττουμε το Ευαγγέλιο του Χριστού, αλλά με το σκεπτικό ότι θα συναντήσουμε αδελφούς που δεν μας στέλνουν στη ζωή τους σαν ανώτερους ή κατώτερους, αλλά σαν φίλους, τίποτα παραπάνω ή παρακάτω. Ο Θεός μας θέλει ταπεινούς. Ο Χριστός διαμέσου του Πατέρα έχει τη δύναμη, αν ήθελε, και τότε και σήμερα και πάντα, να ιδρύσει τη Βασιλεία, αλλά και να κάνει όλο το ανθρώπινο γένος να τον προσκυνήσουν. Όμως δεν πήρε τέτοια πρωτοβουλία ποτέ. Γνώριζε ότι αυτό είναι ενάντια στο θέλημα του Πατέρα του. Μάλιστα υπέστη μέσα από την υπακουή σε αυτόν ταπείνωση, με σταυρικό θάνατο. Ξέρετε τι σημαίνει ταπείνωση? Είναι ο θρόνος του Θεού. Αν ένας τώρα άνθρωπος το καταλάβει όλα αυτά, πού να θέλει μετά να σηκώσει τη μύτη ψηλά και να κάνει το μεγάλο και τον τρανό, αφού ο ίδιος ο Θεός δεν θέλησε να τον κάνει. Ο Θεός εργάστηκε δια του Ιού στο να συλλάβουν οι άνθρωποι το θέλημά του, αφήνοντας αυτό στη συνέχεια να εννοηθεί και να αναπτυχθεί δια Πνεύματος Αγίου όταν έρθει το πλήρωμα του χρόνου για τον καθένα. Ο Θεός Πατέρας θέλει τον άνθρωπο να ακολουθήσει το Θεό ο καθένας μας μέσα από την ελεύθερη βούλησή του, γιατί έφτασε στο σημείο να συλλαμβάνει την αγάπη, να συλλαμβάνει τη σοφία του Θεού, να συλλαμβάνει ότι είναι λογικό όν και πρέπει να κινηθεί με τη λογική του Θεού. Και αυτό θα πρέπει να θέλουμε και εμείς για τον εαυτό μας και για τους άλλους. Γι' αυτό όλοι εμείς εργαζόμαστε σήμερα κατ' εντολή Θεού και κηρύττουμε ότι ο κάθε αδελφός είναι ελεύθερος να ζει μέσα στη φωνή Θεού όπως θέλει, να κινείται όπως θέλει, να σκέφτεται όπως θέλει. Η φωνή Θεού, η παρέα μας, δεν έχει νόμο, παρά ένα νόμο, την αγάπη, η οποία τα πάντα ανέχεται. Και αυτό το βλέπουμε όλοι, ότι ο Χριστός ακόμη μέχρι σήμερα, ενώ έχει την εξουσία, με την αγάπη συνεχίζει να κινείται και να ζει, η οποία τα πάντα ανέχεται. Ο Χριστός μέχρι σήμερα εκάθισε στα δεξιά του Πατέρα και περιμένει. Εμείς γιατί χρειάζεται να βιαζόμαστε και μάλιστα να θέλουμε να πείσουμε τους άλλους να κάνουν πράγματα που πολλές φορές δεν τα κάνουμε? Ο Χριστός θα περιμένει στα δεξιά του Πατρός μέχρι οι άνθρωποι να το ζητήσουν από την καρδιά τους, και εμείς θα κάνουμε τον αγώνα μας και θα περιμένουμε μέχρι και οι αδερφοί και ο καθένας να τον ζητήσει από την καρδιά του τον Χριστό, ώστε να ενωθούμε. Γι' αυτό λοιπόν όσοι σήμερα έχουν την όποια εξουσία πάνω στον όποιο άνθρωπο, να την εγκαταλείψουν τώρα που είναι νωρίς. Εξάλλου είναι γραφικό, ενώ όσο έχετε καιρό μαζέψτε αμάρα το θησαυρό. Δεν χρειάζεται κανείς από εμάς να πείσει κανέναν, διότι αυτό καταργεί το Θεό, ο οποίος ετοιμάζει τους ανθρώπους στο να ζήσουν με την αγάπη. Αδέλφια μου, είναι παγίδα λοιπόν η όποια εξουσία πάνω στο θέλημα του Θεού. Βλέπουμε εκατομμύρια ποιμένες η πίμνια να έχει καταπιεί ο διάβολος αιώνες τώρα. Πόσο μάλλον αυτούς που φανατίζονται με το δικό τους. Δεν είναι αναγκαίο να φανατιστούμε ούτε και με το αγαθό, ώστε να παίρνουμε πρωτοβουλίες στο να συντρέχουν λόγοι για την όποια εξουσία, σε σημείο να νομίζουμε ότι κάνουμε κάτι. Αν η Βασιλεία του Θεού δεν ιδρυθεί με βάση την ταπείνωση και την αγάπη, δεν χρειάζεται να ιδρυθεί ποτέ,
μπορούμε και εμείς να περιμένουμε στα δεξιά του Πατρός μέχρι την ημέρα του Κυρίου, όπου η σοφία του Θεού θα φωτίσει τον κόσμο ολόκληρο μέσα από τη διαπαιδαγώγηση, στο να υπηρετήσουν οι άνθρωποι μέσα από την ελεύθερη βούλησή τους την αγάπη ως προς το Θεό και τον αδελφό. Εμείς όμως μέχρι τότε μπορούμε να την ιδρύσουμε μέσα μας στη Βασιλεία του Θεού. Ο Θεός, ο Κύριος, με την αγάπη του στον Πατέρα και στον άνθρωπο μας έδειξε τη γέφυρα στο να περάσουμε απέναντι, και δεν χρειάζεται να πάρει ο άνθρωπος του Θεού καμιά πρωτοβουλία, πέραν του να γίνει ο ίδιος αγάπη, ώστε ο Θεός να τον συστήσει. Δεν ωφελεί μια εκκλησία με εκατομμύρια ανθρώπους χωρίς αγάπη. Περισσότερο ωφελεί ένας άνθρωπος με το Πνεύμα του Θεού, ένας άνθρωπος του Θεού με αγάπη. Στο Ορθόδοξο δόγμα έχουμε και σε κάποιες άλλες, και σε άλλα μέρη, κάποιους άλλους ανθρώπους, κάποιες μορφές ανθρώπων που έφτασαν πολύ ψηλά και ευλογήθηκαν πολύ. Ο τρόπος με τη σιωπή. Στο αγιαστήριο αυτοί σπούδασαν. Εκεί γνώρισαν την ταπείνωση, γνώρισαν το Θεό, γνώρισαν το σχέδιο του Θεού. Και ο λόγος γιατί εκεί γνώρισαν το νου του Θεού. Ξέρουμε ότι ο Πατέρας είναι σιωπή, ο Υιός είναι ο Λόγος και το Πνεύμα του Άγιο είναι ο εργολάβος της θεότητας, αυτός που κάνει το έργο. Χρειάζεται λοιπόν να γνωρίσουμε τη σιωπή, να γνωρίσουμε τον Πατέρα, για να γίνουμε Λόγος και στη συνέχεια να γίνουμε το έργο του Θεού στον κόσμο. Απεδείχθη 100% ότι η Βασιλεία του Θεού θα ιδρυθεί στη γη με την ταπείνωση. Ας γίνουμε όλοι ταπεινοί. Είναι γραφικό σε ποιον να επιβλέψω παρά στον ταπεινό, ησύχιο και τρέμοντα τους λόγους μου. Όσο για τους ανθρώπους γύρω μας, εμείς μέσα σε αυτό το έργο που εργαζόμαστε κατ' εντολή Θεού έχουμε ετοιμάσει μια πνευματική περιουσία, την οποία διανέμουμε δωρεάν, ώστε να την βρουν όσοι έχουν αποστολή και να συμπληρώσουν ελίποντα, αν θελήσουν. Εμείς δεν θα πάρουμε τη θέση του Θεού και δεν θα δεχτούμε ποτέ καμία εξουσία. Γι' αυτό εμείς στη Φωνή Θεού μπορούμε από σήμερα να μπούμε στο αγιαστήριο να σπουδάσουμε, και αν κάποιος ζητήσει τη συμβουλή μας, να του πούμε να σπουδάσει και αυτός. Διότι οι μαθητές του Θεού, του ίδιου του Χριστού, έγιναν αναμορφωτές του κόσμου επειδή σε ακολούθησαν όλοι μαζί τον Υιό και Λόγο του Θεού του ζώντος. Το Λόγο τον έχουμε στα χέρια μας, το Ευαγγέλιο του Χριστού και την υγιαίνουσα διδασκαλία της Φωνής Θεού. Αυτά χρειάζονται να βομβαρδίσουν το νου μας, ώστε να δημιουργήσουμε το νου εκείνο που μας εξασφαλίζει την υγεία, τη ζωή και τη χαρά. Γέννητο, αμήν. Αμήν.